Αγία Θεότο και Παρθένε, δίνονται της πειραζομένης βοηθήσε. Ειρήνη μην και ημίν. Αλληλούια. Σοφία αρθή ακούσουμε του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Δόξα σου πνεύματι σου. Κύριε ελέησον. Υπέρ του καταπονθήνε αυτό, την χάρη της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου, του Κυρίου δεηθώμε. Και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον
ο Κύριος μετά σου επτόγευσαν και πείνασαν οι δε ζητούντες των Κύριων που και λατωθήσονται παντός αγαθού. Δεν είναι μόνο στιγμή χαράς. Είναι στιγμή κοινωνίας με τη μητέρα του Κυρίου μας. Με εκείνη που η Εκκλησία μας ονομάζει ελπίδα απελπισμένων, βοήθεια των αδυνάτων, σκέπη και προστασία των χριστιανών. Με ευλάβεια υποδεχόμαστε σήμερα στον τόπο μας τη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας Γοργοϊππικόου. Υποδεχόμαστε όχι απλώς ένα κοιμήλιο από του Αγίου Όρους, αλλά την ίδια τη μητέρα του Κυρίου μας. Κατεβαίνει από το Άγιον Όρος και βρίσκει στέγη στις καρδιές μας. Είναι μια στιγμή που μας φέρνει πιο κοντά στις ρίζες μας, στις μνήμες και στις παραδόσεις που κράτησαν αυτόν τον τόπο όρθιο μέσα στα δύσκολα. Είναι η στιγμή που ανανεώνουμε τη σχέση μας με την πίστη, με την κοινότητα, με τις αξίες που μας έθρεψαν. Η Παναγία Γοργοϊππίκοος είχε και έχει ιδιαίτερη θέση στη συνείδηση των πιστών. Η ίδια υποσχέθηκε να ακούει γρήγορα τις προσευχές όσων προστρέφουν στη βοήθειά της. Κηρύττημε κυρία Δήμαρχος, τίμιο πρεσβυτέριο, αδελφοί και πατέρες, λαέ του Θεού. Είναι αδύνατο να βρεθεί άνθρωπος που να μην έχει βιώσει προσωπικά ή έστω να μην έχει ακούσει από γνωστούς και αγνώστους θαυματουργικές επεμβάσεις της Παναγίας. Καμιά φιλότιμη ψυχή δεν έχει ξεφύγει από την προστατευτική αγκαλιά της. Η Πάναγνη Μητέρα του Κυρίου μας παραφυλάει συνεχώς στο κατόφλι της κάθε ανάγκης και πολλές φορές επεμβαίνει πριν καν της το ζητήσουμε. Και δεν μπορεί να γίνει αλλιώς, γιατί είναι και φιλόστοργη μητέρα πάντων των χριστιανών. Ένα κερί της ανάβουμε, μια μετάνοια της κάνουμε, μια προσευχή, μια παράκληση της αναπέμπουμε και αρκεί για να στραφεί στοργικά προς εμάς και να μας αγκαλιάσει. Ναι, πρέπει κάποιος να πάει να τους βάζει εκεί άμα όμως.
Εκεί μου. Εκ του Πατέρα Ιωάννη Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσκομαι, εσύ Κύριε δόξανσι. Το καιρό εκείνο ανέβη ο Ιησούς εις Ιεροσόλυμα, έστειδεν της Ιεροσολύμης επί την προβατική πολυμήθρα, η επιλεγωμένη ευλαϊστή Βηθεσδά, πέντες το ασέχουσαν. Εν ταύτες κατέχει το πλήθος πολύ των ασθενούντων τυκλών χωρών ξηρών, εκδεχομένων την του ύδατος κίνηση. Άγγελος γάρ κατά καιρόν κατέβαινε την κολυμβήθρα και ετάτε το είδο, ον πρώτος εμβάς μετά την ταραχή του ύδατος. Η γης εγίνετον, οδήποτε κατήχε το νοσήματι. Κύριε δόξα Συ, και ευλογήσον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος. Φιλόχριστε και Παναγιώφιλε λαέ του Θεού, δια εν έτος ακόμη να υποδεχόμεθα την περίπιστον εικόνα της Παναγίας της Χορβοϊππικού, η οποία απ' αιώνων διασώζεται εις το ιερόν της Μάνδρας, μοναστήριον του Δοχιαρίου, που αγιάζει και αγιάζεται, και έχουμε αυτή σήμερα την τελετή που δεν είναι μόνο εκδήλωση τιμής και ευλαβίας, αλλά είναι μια ορατή ευλογία για όλους εμάς και για την τοπική εκκλησία ιδιαίτερα.
Ευχαριστώ.